Καλημέρα! Ναι. Καλημέρα, τι κάνεις? I'm fine, how are you? I'm fine too. Πού θα πάμε σήμερα? Walmart. Walmart! This is the look. Let's go. I'm trying to put my shoes. Να βάλω τα παπούτσια μου. Πρέπει να κάνω και λίγο εξάσκηση στα αγγλικά μου, γιατί εδώ πέρα θα με κοροϊδεύουνε. Hey little boy, how are you today? Επίσης θέλω να σας πω ότι σήμερα είναι η πρώτη φορά που ο Ευγένιος θα οδηγήσει εδώ στην Αμερική. Οι τρόποι οδήγησης εδώ πέρα είναι πολύ πιο εύκολοι. Για παράδειγμα, υπάρχει μια ειδική λωρίδα, μια κίτρινη λωρίδα, στην οποία εισέρχεσαι και από εκεί στρίβεις όπου θέλεις χωρίς να σταματάς από πίσω τα αμάξια και την κυκλοφορία. Εν τω μεταξύ δείχνει που έχει φανάρια, που έχει stop. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ο Ευγένιος βέβαια δεν το αρέσει γιατί πηγαίνουμε μόνο στους 40 χιλιόμετρα την ώρα, μίλια την ώρα. Το καλό νέο εδώ είναι ότι για όλες τις γυναίκες που δεν ξέρουν να έχουν manual αυτοκίνητο, εδώ πέρα το 90% είναι αυτόματα. Και φτάσαμε. Για να δούμε τι μπορεί να έχει μέσα. Είναι τεράστιο αρχικά, δεν ξέρω αν βλέπετε τις διαστάσεις. The big one. Welcome to Walmart. Όλα αυτά είναι χωρίς φόρο, τα γράφει εδώ πέρα, για να πας στο ταμείο, σκοτώνουν και το φόρο. Okay, άρα... $100 και να σου βγει 130, για να σου τι έγινε. Okay. Εδώ είναι όλα τα λαχανικά. Πήραμε λίγο μπρόκολο, εδώ είναι όλα, οι σακουλίτσες εδώ πέρα πάνω, λαχανικά. First thing. Πολλά φρούτα συσκευασμένα, μπισκότα. Λοιπόν παιδιά, όλα αυτά τα oats, bread και όλα αυτά που βλέπετε, εγώ τα βλέπα χρόνια στα social. Okay, και βρήκα αυτά που θα τα δοκιμάσω. Έχει πάρα πολλά, zero, keto, έχει με γεύσεις από ό,τι βλέπω. Και εδώ έχουν όλα τους τα κρεατικά, τα οποία φαίνονται πολύ καλά σχετικά. Τα κοτοπουλάκια, τα οποία θα πάρουμε ένα σίγουρα. Βγαίνεις, κοιτάει όλες τις αχλαμάρες, τις ετοιματζίδικες. Αυτό είναι τέλειο. Έχουμε περάσει στους σολομούς, που μας είπαν ότι έχει εξαιρετικούς σολομούς here. Εδώ περνάμε στα αλλατικά, bacon. Τα λατρεύουν αυτά. Και τώρα βρήκα για ακόμα μια φορά ένα Monster, το οποίο δεν το έχετε ξαναδεί και θα το πάρω εννοείται. Είναι zero sugar, είναι ροδάκινο. Γενικότερα εδώ είναι της υπερβολής. Βλέπετε λίγο για τις σακούλες μιλάμε έτσι. Είναι τεράστιες. Γενικά αυτό που θέλω να πω εδώ είναι ότι μπορείς να βρεις τα πάντα από τα χειρότερα μέχρι τα καλύτερα. Δεν υπάρχει κάτι που να μην έχει αυτό το σούπερ μάρκετ, πραγματικά. Παρ' όλα αυτά χρειάζεσαι και ένα 2ωρο για να το γυρίσεις όλο και να τα δεις αναλυτικά. Και ο Ευγένιος δεν είναι σε τέτοιο mood σήμερα. Αυτό τώρα δηλαδή θα το δώσεις στο παιδί σου, έτσι όπως το βλέπετε. Ξέρετε ότι εδώ το cheddar πάει σύννεφο, έτσι. Θέλω να σας πω ότι μόλις γνωρίσαμε μια γυναίκα η οποία δουλεύει εδώ και μας ρώτησε γιατί βιντεοσκοπούμε τα πάντα και της είπαμε ότι είμαστε καινούργοι. Και μας είπε ότι έχει βαρεθεί την Αμερική και ήμουν σε φάση τι εννοεί η γυναίκα. Τα δοκιμάσαμε αυτά σήμερα που τα βάζουμε στο γάλα και έχουν γεύση, παιδιά, είναι τέλειο, πραγματικά τέλειο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα μεγάλο cottage, εννοείται πως έχει εδώ φάγε, Ελλάδα is everywhere. Πάμε και δεν τελειώνει, να ξέρετε. Είναι τεράστιο, θέλω λίγο να δείτε τα ψυγεία εδώ. Αν είσαι άρρωστος μην περάσεις από εδώ μέσα, έχει έτοιμα burgers. Έχει hot dogs, έχει corn dogs. Oh my god. Για όσους βαριέστε να μαγειρέψετε, εδώ σας έχω. Και τώρα μπήκαμε στα ποτά και ο Ευγένιος ανέτα ψάχνει την αγαπημένη του μπύρα. Έχουν τα πάντα, έχουν άπειρα πράγματα για βαρύδια. Κάτσε ρε παιδάκι μου. Δηλαδή αυτό είναι, έχει μέσα το cheddar.
γέμιση τέντα. What? Γέμιση peanut butter. Είναι για σένα. Αυτά τα είχα και στο χωριό μου. Και εσύ και εγώ έτσι, τα Cheetos Minis. Όπα, οχ. Pringles cheddar. Hello, Taki. Takis. Oh, Philly cheese. Cheese steak. Είναι μπριζόλα με τυρί και καλά. Χριστέ μου. Baby, look. Churros, cinnamon sugar twist. Ναι ρε παιδιά. Baked, πατατάκια, Lay's, που εμείς ούτε καν έχουμε ιδέα ότι υπάρχουν. Δεν τα έχω ξαναδεί πουθενά. Έχει τόσες πολλές... Cheetos baked. Τι λέτε ρε. Baked cheddar and sour cream. Εγώ αυτό πάρω. Οκ, θα διαλέξω κι εγώ ένα. Και για τους καυτερούς εδώ έχουμε τα πάντα, barbecue. Και γενικότερα αν θέλετε να δοκιμάσετε πολλές γεύσεις, σας δίνουν τη δυνατότητα να πάρεις ένα πακέτο, ας πούμε. Ο Ευγένιος μόλις μου είπε ότι τα Prime στην Ελλάδα τα έχει 10 ευρώ. 8 το λιγότερο από εκεί. Και τώρα εδώ τα έχει μόνο 2 και 18 χωρίς το φόρο. Εντάξει, πόσο μπορεί να είναι ο φόρος. Μπισκοτάκια, παιδιά, τα Lotus αυτά εγώ τα λατρεύω και στην Ελλάδα δεν τα είχαμε καθόλου και τώρα ήρθα και τα έχω παντού. Εννοείται για τους λάτρεις των oats έχει τα πάντα. Αυτό τι είναι? Τα κουτιά είναι τεράστια. It's the mega size. Για όλα τα παιδάκια. Τώρα εσείς αυτά τα beef jerky τα ξέρετε. Γιατί εγώ δεν τα ήξερα και έφαγε χθες. Δεν θα σας μιλήσω τι πάθαμε μετά. Εδώ φυσικά θα είχε Mr. Beast σοκολάτες. Εδώ βλέπετε όλες τις γεύσεις από ντομάτα. Τρέμε κόσμε. Και τζέλι από σταφίδα. Με φράουλα. Αγάπη, καταλαβαίνεις ότι ήρθαμε για κάτι και θα φύγουμε πενταπλάσι. Δεν έχουν πάρει τίποτα. Μπράβο μας. Για παιδί πρασίνιλες φάτ, 0 κοτόπουλο. Δεν ξέρω, θα δοκιμάσω λίγο να δω τι είναι και τέλειο. Τα έχει πάθει όλα εδώ, έχει σταματήσει. Αυτό είναι τέλειο. Τι είναι αυτό για βρε? Είναι ένα kit που φτιάχνει το κόφι ή τσάι μαζί με κάτι βαλάκια τζέλι που είναι λίγο πάνω. Οκ, πάμε να το φτιάξουμε. Εδώ θες, δεν θες, θα πάρεις. Φυσικά, τι πήρες? Θα έχω δει πόσες ταινίες. Ορίστε. Θα δοκιμάσουμε. Ένα. Και εννοείται πως έχει και λουλούδια εδώ. Δεν χρειάζεται, αγάπη μου, να πάρουμε λουλούδια. Ξέρω ότι με αγαπάς. Αλλά είναι πολύ όμορφη κίνηση, παιδιά. Γενικότερα να παίρνετε λουλούδια στους ανθρώπους σας. Αλλά καλύτερο θεωρώ ότι να παίρνουμε γλαστράκια για να τα φροντίζουν, να μην μαραίνονται. Πόση ώρα περπατάμε, 40 λεπτά. 40 λεπτά σίγουρα. Έχουμε κάνει μόνο το 1/3. Γιατί δεν θα φύγω ποτέ από εδώ πίσω. Γενικά να ξέρετε δεν έχουμε δει ούτε το μισό σούπερ μάρκετ. Παρ' όλα αυτά έχουμε δει τα φαγόσιμα, τα σημεία που θέλαμε να πάμε περισσότερο. Και από την αριστερή πλευρά έχει όλο τον εξοπλισμό για ρούχα, για είδη μέσα στο σπίτι. Δεν ξέρω τι ακριβώς έχει. Τώρα με αυτά τα λίγα που βλέπω. Περνάμε για ένα γρήγορο τσεκ να δούμε τι έχει. Ρούχα από αυτή την πλευρά. Έχει ακόμα και καναπέ, τηλεοράσεις. Εδώ κινητά, ρολόγια, laptops. Για να δούμε πόσο θα πληρώσουμε για όλα αυτά. Και εδώ είναι οι σακούλες που τις τοποθετεί η γυναίκα και μας βάζει όλα τα πράγματα μέσα. Hello! Hi! Δεν τα βάζουμε εμείς, τα βάζει αυτή. Εδώ έχουμε την απόδειξη και φεύγουμε. Και πληρώσαμε για αυτά $93 και 1 cent.